Κυρίες και κύριοι, ο κυβερνήτης κύριος Κοροναίος και το πλήρωμα σας καλωσορίζουν στα αεροσκάφος ATR 72600. Ονομάζομαι Ράνια Λογαρά, είμαι υπεύθυνη του πληρώματος καμπίνας και μαζί με τους συναδέλφους μου, κυρία Τσάμι Δήμητρα και Αβρακερετσιάνα Θανάσιος, είμαστε εδώ για την ασφάλεια και την άνεσή σας. Παρακαλούμε τώρα την προσοχή σας, καθώς θα γίνει επίδειξη των σωστικών μέσων και θα σας δοθούν πληροφορίες σχετικές με την ασφάλειά σας. Ladies and gentlemen, Captain Koroneos and the crew would like to welcome you in an ATR 72600 aircraft. My name is Rania Logara. I'm the senior cabin crew member, and along with my colleagues, Mrs. Dimitra Tsami and Mr. Athanasios Avakeretsian, we are here for your safety and comfort. May we now have your attention as we would like to familiarize you with our safety procedures and equipment. Οι έξοδοι κινδύνου είναι 2 στο πίσω μέρος της καμπίνας και 2 μπροστά. Παρακαλούμε, αφιερώστε 1 λεπτό για να εντοπίσετε την πλησιέστερη έξοδο, η οποία μπορεί να βρίσκεται πίσω σας. Εάν σας δοθεί οδηγία να εγκαταλείψετε το αεροσκάφος, φωτεινές ενδείξεις κατά μήκος του διαδρόμου θα σας οδηγήσουν στις εξόδους. Στην περίπτωση αυτή, πρέπει να αφήσετε πίσω όλα τα προσωπικά σας είδη. The emergency exits are 2 at the back of the cabin and 2 at the front. Please take a moment to locate the nearest exit, which may be behind you. If you are instructed to leave the aircraft urgently, luminous markings along the aisle will guide you to the nearest exit. In that case, you must leave all your belongings behind. Μπορείτε να δέσετε, να προσαρμόσετε και να λύσετε τη ζώνη ασφαλείας με τον τρόπο που βλέπετε. The seatbelt is fastened, adjusted and unfastened like this. Το σωσίδιό σας βρίσκεται σε θήκη κάτω από το κάθισμά σας. Όταν σας δοθεί οδηγία από το πλήρωμα να το φορέσετε, περάστε το κεφάλι σας από το άνοιγμα, σταυρώστε τις λωρίδες πίσω από τη μέση σας και δέστε τις σε διπλό κόμπο στο πλάι. Για να το φουσκώσετε, τη στιγμή που εγκαταλείπετε το αεροσκάφος, τραβήξτε με δύναμη προς τα κάτω την κόκκινη άκρη. Εάν εγκαταλείψετε το αεροσκάφος από τις εξόδους που βρίσκονται μπροστά, φουσκώστε το σωσίδιο μετά την έξοδό σας. Μπορείτε να συμπληρώσετε αέρα φυσώντας μέσα σε αυτό το σωλήνα. Το σωσίδιο διαθέτει ατομικό φως και σφυρίτρα. Your life jacket is under your seat. If required, remove it from its container and put your head through the jacket. Cross the tapes around your waist and tie them in a double knot at the side. The moment you leave the aircraft, pull the red toggle downwards. If you leave the aircraft through an emergency window exit, inflate the jacket outside. You may top it up by blowing into this tube. Είμαστε τώρα έτοιμοι για την απογείωση και παρακαλούμε να βεβαιωθείτε ότι η ζώνη σας είναι σφιχτά δεμένη. Τα μπράτσα του καθίσματος κατεβασμένα, το ατομικό σας τραπεζάκι κλειστό και τα καλύματα των παραθυρών ανοιχτά. We are now ready for takeoff. Please ensure that your seatbelt is fastened, your tray table closed and your arms are down. Thank you.
Κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε στη Μυτιλήνη. Παρακαλούμε να παραμείνετε στις θέσεις σας με τις ζώνες δεμένες μέχρι να σβήσει η ένδειξη προσδεθείτε. Πριν αποβιβαστείτε, ελέγξτε τις τσέπες των καθισμάτων για ξεχασμένα είδη και ανοίξτε τα ντουλάπια με ιδιαίτερη προσοχή, καθώς ενδέχεται να έχουν μετακινηθεί τα αντικείμενα που βρίσκονται μέσα σε αυτά. Σε συνεργασία με τη Hertz προσφέρουμε έως και 1500 μίλια επιβράβευση στα μέλη του Miles & Bonus, καθώς και δωρεάν αναβάθμιση κατηγορίας στους κατόχους Gold κάρτας. Εκ μέρους του κυβερνήτη κυρίου Κορονέου και του υπόλοιπου πληρώματος σας ευχαριστούμε που πετάξατε μαζί μας. Γεια σας και καλή διαμονή. Ladies and gentlemen, welcome to Mytilene. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign is switched off. Before leaving your seat, check that you have taken all your belongings from the seat pockets, and do take care when opening the overhead lockers. In cooperation with Hertz, we offer up to 1,500 award miles for Miles & Bonus members and free car upgrades for Gold card holders. On behalf of the Commander, Mr. Koroneos.